Ιερό νησί Δήλου. Γιατί απαγορεύτηκε να γεννιέται και να πεθαίνει κάποιος επάνω σε αυτό? Αυγουστιάτικος Πανσέλινος, στο νησί του Απόλλωνα και της Άρτεμις τη Δήλο. Πολλά τα ερωτήματα. Γιατί ο Δαρίος απαγόρευσε στον άβαρχό του Δάντη να εισβάλλει στη Δήλο? Τι σημαίνει άραγε ο όρος Δήλη και τι αναφέρει γι' αυτόν η Παλαιά Διαθήκη? Πώς και γιατί οι ανασκαφές έδειξαν ότι πριν λατρευτεί ο Απόλλωνας, η Δήλος ήταν τόπος λατρείας της Άρτεμις, γεγονός που μαρτυρά μια συνέχεια στη λατρεία της μεγάλης προελληνικής γυναικείας θεότητας, η οποία περιθωριοποιήθηκε με την επικράτηση της λατρείας του Απόλλωνα. Διαβάστε το κείμενο που ακολουθεί. Η Δήλος, όπως όλοι γνωρίζουν, είναι ένα αλοφότινο μικρό, μέγιστο μήκος 6 χιλιόμετρα, μέγιστο πλάτος 1,3 χιλιόμετρα, άγωνο νησί που βρίσκεται σχεδόν στο κέντρο των Κυκλάδων, 6 μίλια από τη Μύκονο. Ο παράλιος, ο μόνιμος οικισμός του, 14 κάτοικοι, υπάλληλοι της αρχαιολογικής υπηρεσίας, υπάγεται διοικητικά στο Δήμο Μυκόνου του νομού Κυκλάδων. Πάντως, στο νησί απαγορεύεται η παραμονή επισκεπτών μετά τη δύση του ηλίου. Στη Δήλο, σύμφωνα με τη μυθολογία, γεννήθηκε ο Απόλλωνας. Στην αρχαιότητα, το νησί υπήρξε λατρευτικό κέντρο μεγάλης σημασίας. Από τη λατρεία του Απόλλωνα, αλλά και των άλλων θεοτήτων, σώζονται σπουδαία δείγματα, καθώς και μαρτυρίες του σημαντικού ρόλου που διαδραμάτισε η Δήλος στην ιστορία της αρχαίας Ελλάδας. Το ψηλότερο σημείο της Δήλου, 112 μέτρα, είναι η Κίνθος, το ιερό όρος στα ανατολικά της στενής Πεδιάδας, όπου εκτείνονταν η αρχαία πόλη και το ιερό του Απόλλωνα. Άλλοι μικρότεροι λόφοι ορίζουν την Πεδιάδα από τα βόρεια και τα νότια. Οι ακτές, που είναι διαβρωμένες από τη θάλασσα και γι' αυτό αφιλόξενες, έχουν δύο μικρά λιμάνια στη δυτική πλευρά. Το αρχαίο, στο οποίο αποβιβάζονται και σήμερα επισκέπτες, και τους φούρνους. Υπάρχουν ακόμα δύο μικροί όρμοι, η Γούρνα βορειοανατολικά και ο Σκαρδανάς βορειοδυτικά. Ένας χήμαρος, ο Ινοπός, που ξεκινά από τη δυτική άκρη του Κίνθου, σχηματίζει ένα έλος που στην αρχαιότητα αποτελούσε την ιερά λίμνη της Δήλου. Η βλάστης είναι αραιή και αποτελείται από χαμηλούς θάμνους. Από επιγραφές όμως προκύπτει πως στην αρχαιότητα υπήρχαν ελιές, σικές, αμπέλια, κήποι και μέσα στο τέμενος ολόκληρο άλσος. Σήμερα στο χώρο του ιερού υπάρχει μόνο ένας φοίνικας, τον οποίον φύτεψαν οι αρχαιολόγοι που έκαναν τις ανασκαφές τον 19ο αιώνα. Λίγα λόγια για τη μυθολογία και την ιστορία. Η σημαντική θέση της Δήλου, λόγω της ασφάλειας που παρήχε σε όσους ταξίδευαν μεταξύ Μικράς Ασίας, Χίου, Σάμους και κυρίως Ελλάδας, προσέλκυσε κατοίκους ήδη από τη 3η χιλιετία π.Χ. Αρχικά πρέπει να χρησιμεύε ως σταθμός και αργότερα για μόνιμη εγκατάσταση ψαράδων, ναυτικών και πειρατών. Οι πρώτοι κάτοικοι εγκαταστάθηκαν στη Κίνθο, γεγονός που μαρτυρά ότι τα παράλια του νησιού δεν ήταν ασφαλή. Ο πρώτος οικισμός, περίπου 12 καλύβες, ιδρύθηκε από ναυτικούς της Μικράς Ασίας, ίσως Κάρες, και τη μαρτυρία του Θουκυδίδη, κατά τη μαρτυρία του Θουκυδίδη. Μέχρι τον 14ο αιώνα π.Χ. η Δήλος ήταν άσημη, γιατί το έδαφος της δεν προσφερόταν για ανάπτυξη οικισμού. Από την εποχή όμως που άρχισε η εγκατάσταση κατοίκων στα παράλια και στη θέση του κατοπινού ιερού, οικοδομήθηκαν κάποια λατρευτικά κτίρια. Άγνωστο ποιας θεότητας. Εικάζεται ότι εκεί, όπως και αλλού στη Μικηναϊκή Ελλάδα, λατρευόταν η μεγάλη γυναικεία θεότητα της γονιμότητας. Οι ανασκαφές έδειξαν ότι πριν λατρευτεί ο Απόλλωνας, η Δήλος ήταν τόπος λατρείας της Άρτεμις,
γεγονός που μαρτυρά μια συνέχεια στη λατρεία της μεγάλης προελληνικής γυναικείας θεότητος, η οποία περιθωριοποιήθηκε με την επικράτηση της λατρείας του Απόλλωνα. Στοιχείο επιβίωσης της παλαιάς γυναικείας θεότητας είναι και η λατρεία της Λιτούς, αλλά και των υπερβορείων Παρθένων, τις οποίες η ελληνική μυθολογία υποβίβασε σε ιέρειες της Άρτεμις. Η εικόνα της Δήλου άλλαξε ριζικά στις αρχές της πρώτης χιλιετίας π.Χ. με την εγκατάσταση των Ιώνων στο Αιγαίο. Μαζί με τους Ιώνες θα πρέπει να μεταφέρθηκε από τη Μικρά Ασία και η λατρεία του Απόλλωνα, του οποίου η μορφή κυριάρχησε στις γυναικείες θεότητες του νησιού και μετέβαλε τη Δήλο σε λατρευτικό κέντρο τεραστίας σημασίας. Η έκφραση αυτή της αλλαγής, αλλά και των αγώνων που έγιναν για την επικράτηση της Απολλώνιας λατρείας, πρέπει να αποτελούν τα γεγονότα που αναφέρονται στο λατρευτικό μύθο του Απόλλωνα της Δήλου, σχετικά με τη ζηλοτυπία της Σύρας για τη Λιτό, τη μητέρα του Θεού και της Άρτεμις. Κατά την κυρίαρχη εκδοχή αυτού του μύθου, όπως δίνεται στο πρώτο μέρος του ομηρικού ύμνου στον Απόλλωνα, περίπου το 700 π.Χ., η Δήλος, που πλανιόταν στα κύματα, ήταν ο μόνος τόπος που δέχτηκε όταν όλοι την έδιωχναν επειδή φοβόντουσαν τη ζήλια της Σύρας. Την κυριευμένη από τους πόνους του τοκετού και κυνηγημένη από την Ήρα, Λιτό, να γεννήσει εκεί. Σε αντάλλαγμα, η Λιτό είχε υποσχεθεί στη Δήλο ότι ο Θεός που θα γεννιόταν από την ένωσή της με τον Δία δεν θα περιφρονούσε την άγονη γη του νησιού. Μόλις η Λιτό, με τη βοήθεια της Ηλιφθείας και όλων των θεών που είχαν συγκεντρωθεί εκεί, εκτός από την Ήρα φυσικά, έφερε στον κόσμο τον Απόλλωνα. Τα πάντα στη Δήλο πλημμύρισαν χρυσό φως και ο τόπος γέμισε λουλούδια. Άλλες εκδοχές του μύθου αναφέρουν πως ο ίδιος ο Δίας παρακολούθησε τη γέννηση του Απόλλωνα από την κορφή του Κίνθου και ότι τα πρώτα δώρα στο Φίβο τα έφεραν νέοι και νέες από τον τόπο της Ευλάβειας και της Ευδαιμονίας, τη χώρα των υπερβορείων, όπου έμενε ο Απόλλωνας τους χειμερινούς μήνες. Η λατρεία του Απόλλωνα. Η λατρεία του Απόλλωνα, του γνησιότερου δημιουργήματος του ελληνικού πνεύματος, Βιλαμόβιτς, κυριάρχησε στη Δήλο από τους ιστορικούς χρόνους, παραμερίζοντας όλες τις άλλες λατρείες. Η μορφή του εδώ ήταν διαφορετική από τη Δελφική. Παρά τα κοινά χαρακτηριστικά, και στα δύο ιερά ήταν θεός της μουσικής και του φωτός. Ενώ όμως στη Δήλο γιόρταζαν με χορούς και ύμνους και τιμούσαν κυρίως τη γέννησή του, στους Δελφούς ο Θεός ήταν αυστηρός και υπέβαλε τον άνθρωπο σε πολλές δοκιμασίες. Στη Δήλο, παρότι αναφέρεται η ύπαρξη μαντίου, δεν φαίνεται να αναπτύχθηκε αυτή η πλευρά της προσωπικότητας του Θεού, ενώ στους Δελφούς ήταν ο Θεός που φανέρωνε τα σημάδια. Σήμαινε τη θέληση του πατέρα του Δία και με τη βοήθεια του οι άνθρωποι αποκτούσαν πολιτισμένη και ανώτερη ζωή. Με την εκαθίδρυση της λατρείας του Φίβου, η Δήλος έγινε σπουδαίο θρησκευτικό κέντρο. Με τον καιρό και με τις αλλαγές της ιστορικής πορείας των ελληνικών πόλεων, η σημασία και ο πληθυσμός του νησιού μεγάλωναν, ενώ οι Ιώνες του Αιγαίου και των δυτικών παραλίων της Μικράς Ασίας συγκεντρωνόταν εκεί μία φορά το χρόνο για τα δήλια, γιορτές προς τιμή του Θεού. Το ενδιαφέρον των Αθηναίων. Αποφασιστικό στοιχείο για την εξέλιξη του δηλιακού ιερού ήταν το ενδιαφέρον των Αθηναίων από την αρχαϊκή περίοδο, από την εποχή του Πισιστράτου 6ος αιώνας π.Χ. Οι Αθηναίοι συνέδεσαν παλιές παραδόσεις τους με τη Δήλο. Οι υπερβόρειες Παρθένες πριν φτάσουν στη Δήλο πέρασαν από τις παρασιές πορτοράφτη της Αττικής. Ο πρώτος βασιλιάς της Αθήνας, Ερσίχθων, ήταν ο πρώτος θεωρός προσκυνητής του ιερού νησιού και άλλα. Οι Αθηναίοι διαδέχθηκαν στην κυριαρχία της Δήλου την Άξο, η οποία έπρεπε να είχε τα πρωτεία εκεί έως τον 6ο αιώνα και επικράτησαν
ως το 314 π.Χ. Χαρακτηριστικό της φήμης της Δήλου είναι πως ο Δαρείος απαγόρευσε στον άβαρχο του Δάνδη να εισβάλλει στο νησί κατά τους Μυδικούς πολέμους. Το 476 π.Χ. όταν ιδρύθηκε η Αθηναϊκή Συμμαχία, η Δήλος ορίστηκε έδρα των συνελεύσεων και του Ταμείου. Το 454 π.Χ. μεταφέρθηκε στην Αθήνα, όπου συγκεντρωνόταν η φόροι των συμμάχων. Το 426-425 π.Χ. με τη δεύτερη κάθαρση της Δήλου, η πρώτη είχε γίνει το 540 π.Χ. τη μεταφορά δηλαδή του περιεχομένου όλων των τάφων στη γειτονική Ρήνια. Ορίστηκε η απαγόρευση να γεννιέται ή να πεθαίνει κανείς στη Δήλο, αφού ο Απόλλωνας μισεί το θάνατο και οι νεκροί μιαίνουν το ιερό του. Το 403 π.Χ. οι Αθηναίοι απομακρύθηκαν από τη Δήλο. Επανήλθαν το 394 π.Χ. μετά την νίκη του Ναβάρχου Κόκονα και αποσύρθηκαν πάλι το 314 π.Χ. Έως τότε, το 166 π.Χ. που κυριάρχησαν πάλι περίοδος της λεγόμενης Δηλειακής Ανεξαρτησίας, το ιερό κατακλείστηκε από πλήθος κτίρια, αγάλματα και άλλες δωρεές των ισχυρών. Την περιουσία του ιερού διαχειρίζονταν ιεροποιοί. Από το 166 π.Χ. έως το τέλος του αρχαίου κόσμου κυριάρχησαν στη Δήλο οι Αθηναίοι, οι οποίοι εκδίωξαν τους κάτοικους για να εγκαταστήσουν Αθηναίους κληρούχους. Οι Ρωμαίοι αργότερα, για να πλήξουν τη Ρόδο, ανακήρυξαν τη Δήλο ελεύθερο νησί. Τότε εγκαταστάθηκαν εκεί πολλοί ξένοι μεταφέροντας μαζί και τις λατρείες των θεών τους. Ύστερα από δύο φοβερές εχθρικές επιθέσεις, το 88 και το 69 π.Χ., η ζωή στη Δήλο άρχισε να φθήνει και ο συνοικισμός της να περιορίζεται για να εγκαταλειφθεί τελείως τα τέλη του 5ου αιώνα μετά Χριστόν. Από τότε έρημη, η Δήλος χρησιμεύε μόνο ως βοσκότοπος. Από την αναγέννηση και μετά την επισκέφθηκαν διάφοροι περιηγητές αναζητώντας ίχνη της αρχαιότητας. Τι αναφέρει η αρχαιολογία? Οι ανασκαφές στη Δήλο, τις οποίες ξεκίνησε το 873, η Γαλλική Αρχαιολογική Σχολή ανακάλυψαν τα σπουδαιότερα σημεία του ιερού του Απόλλωνα και της αρχαίας πόλης. Όλα αυτά τα ερείπια, νεκροί δρόμοι, τα ερειπωμένα σπίτια με τις αυλές που διακοσμούσαν με λαμπρά μοσαϊκά, διασώζονται στην αρχική τους θέση, ακόμα και σήμερα. Πέραν από την ειδική καλλιτεχνική αξία τους, προσφέρουν άμεση και χαρακτηριστική αίσθηση της καθημερινής ζωής σε ένα χώρο που αναπτύχθηκε για τόσους αιώνας μια εξαιρετικά ποικιλιόμορφη και πλούσια δραστηριότητα. Το ιερό του Απόλλωνα και τα δημόσια κτίρια που το περιστοιχίζουν βρίσκονται στη βορειοδυτική πλευρά του νησιού. Το τέμενος του Απόλλωνα βρίσκεται στη θέση αμέσως μετά το λιμάνι. Μετά τα προπήλαια του ιερού, δεύτερος αιώνας π.Χ. και η αγορά των κομπενταλιστών, Ιταλών εμπόρων που είχαν εγκατασταθεί στη Δήλο, βρίσκεται ο οίκος των Αξιών 560 π.Χ. και ανατολικότερα το κτίριο Γ, μία από τις πιο καλοδιατηρημένες κατασκευές του νησιού. Η Ιερά Οδός, πλαισιωμένη από αναθεματικές βάσεις, οδηγεί προς τους τρεις ναούς του Απόλλωνα. Γύρω από τον έναν, τον Πόρινο, είναι κτισμένοι σε ημικύκλιο 5 θησαυροί, ένας αρχαϊκός και 4 κλασικοί. Και η τάφη της Όπιδας και της Άργης, όπως και των υπερβορείων Παρθένων. Στην ανατολική πλευρά του περιβολιού του ιερού υπάρχει το Πριτανείο, αρχές του 5ου αιώνα π.Χ. Στη βόρεια πλευρά του ιερού διασχίζει η στοά του βασιλιά της Μακεδονίας Αντίγονου, τέλη του 3ου αιώνα π.Χ., μπροστά από την οποία βρίσκεται η θήκη, τάφος της Όπιδας και της Άργης, των δύο υπερβορείων Παρθένων που παραστάθηκαν στη γέννηση του Απόλλωνα. Ο τάφος των δύο άλλων υπερβόρειων Παρθενών
της Λαοδίκης και της Υπερήμης. Βρίσκεται στο Σήμα, στη δυτική πλευρά του Τέμενος, η οποία όπως και η νότια κλείνει με τη στοά των Αξίων. Κοντά στους ναούς του Απόλλωνα βρίσκεται το Αρτεμίσιο, ναός του 7ου αιώνα π.Χ. και σε ένα χώρο που ήταν λατρευτικός από τη δεύτερη χιλιοετία π.Χ., όπως πιστοποιούν πολλά μικηναϊκά αναθηματικά ευρήματα. Επάνω στο αρχαίο ναό κατασκευάστηκε άλλος κατά την ελληνιστική περίοδο. Βόρεια του Αρτεμισίου βρίσκονται το εκκλησιαστήριο και το θεσμοφόριο. Βόρεια του Τέμενος του Απόλλωνα βρίσκεται και η συνοικία της Λίμνης, ναός αφιερωμένος στους 12 θεούς, το ιερό της Λιτούς και η περίφημη λεωφόρος των Λεόντων. Πρόκειται για σπουδαία δείγματα της αρχαϊκής τέχνης της Νάξου, μοναδικά στον ελληνικό χώρο. Στη συνοικία του θεάτρου, νοτιοανατολικά, έχουν αποκαλυφθεί πολλές κατοικίες με ωραία μοσαϊκά. Στα νότια προβάλλει η συνοικία του ποταμού Ινοπού και η ταράτσα των ξένων θεών με τον Ιεραίο, τον μοναδικό ναό ελληνικής θεότητας στην περιοχή. Μία σκάλα νοτιότερα οδηγεί στη κορφή του Κίνθου και στο Άντρο, όπου κατά τα ελληνιστικά χρόνια κτίστηκε ένα ιερό του Απόλλωνα. Στη κορφή του Λόφου υπάρχει το Κίνθιο, ένα από τα ιερότερα σημεία της Δήλου.